έχουμε μια έντιμη σχέση και θα ξεκινήσω διορθώνοντας κάτι που είπα πριν στη συζήτησή μας με τον Νίκο Ξηδάκη και τον Παναγιώτη Σωτήρη. Δεν είχε παίξει ο Τσάλτον Ίστον τον Σπάρτακο. Τον είχε παίξει ο μπαμπάς Ντάγκλας. Ο Θεός να του δώσει άλλα 100 χρόνια γιατί ζει στα 103 του. Ο Κέρκ Ντάγκλας. Μπερδεύτηκα όμως, Παναγιώτη, με τον Τσάλτον Ίστον που ήταν όντως υπέρ της οπλοχρησίας και οπλοκατοχής και πέθανε το 8 γιατί είχε παίξει τον Μπενχούρ. Να το πούμε για τον κόσμο, για να μην είναι αυτό, γιατί ενθουσιαζόμαστε, λέμε κάτι. Στάθης Δρογώσης, καλεσμένος μας. Γεια σας. Τραγουδοποιός. Καλώς σας ξαναβρήκα. Καλό φθινόπωρο. Και για σας. Και άντε να βγείτε και στον αέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Κανονικά. Έμεινε στην παρέα μας ο Παναγιώτης Σωτήρης εδώ, από το NGR πάντα. Λοιπόν, είστε ενεργός αυτή την περίοδο καλλιτεχνικά. Πάρα πολύ. Πολλές πρόβες. Έτσι, μια αποκλειστικότητα στην εκπομπή σας ότι ξεκινάμε 7 Δεκεμβρίου. Ακούτε, κύριε Ψήλια, κύριε Αρχισυντάκτη μου, εδώ βγαίνουν ειδήσεις από τον κύριο Δρογώση. Παρακαλώ. 7 Δεκεμβρίου ξεκινάμε στο Γυάλινο Μουσικό Πόσο? Θέατρο. 7 Δεκεμβρίου. 6 ξεκινάει η Φωτεινή Βελεσιότου. Ναι. Μου το έλεγε τις προάλλες που την είδα για μια συνέντευξη. 7 εσείς. 7 με τον Νίκο Πορτοκάλλου, φυσικά. Στο Γυάλινο. Στο Γυάλινο. Τους μπλε και τα κίτρινα ποδήλατα. Σε μια παράσταση που μας έχει βγάλει. Έχουμε κάνει πάρα πολλές προβλές και συνέχεια. Έχουμε ξεκινήσει και δουλεύουμε. Ο Νίκος είναι, ξέρεις, ο Bruce Springsteen της Ελλάδας, εργασιομανής, ναι, τρομακτικό, από πάρα πολλές πρόβες, αλλά που γίνεσαι και καλύτερος μέσα από εκεί. Δεν είναι μόνο πρόβες για την παράσταση, είναι πρόβες γενικά, είναι πρόβες ψυχανάλυση, πρόβες... Συζητάμε, εννοείται. Διαφωνούμε, συμφωνούμε, συζητάμε πάντως σίγουρα. Mm-hmm. Και είμαι πολύ, πολύ τυχερός που νιώθω έτσι, που το λέει και ο ίδιος, ότι είμαι φίλος με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί ανεξαρτήτως ιδεολογικών τοποθετήσεων και όλα αυτά, καθαρά μουσικά μιλώντας, αυτός ο άνθρωπος έχει γράψει ύμνους, εκπληκτικά τραγούδια, έχει μια 4 δεκαετίες παρουσία στα πράγματα και είναι μεγάλη μου τιμή που είμαι συνεργάτης του και που θα παίξουμε μαζί φέτος. Μάλιστα, ξεκινάμε πιο νωρίς συναυλίες στην Κρήτη, μόνοι μας, χωρίς τους μπλε και τα κίτρινα ποδήλατα, αυτό το τρίμερο. Παρασκευή, Σαββατοκυριακή. Μετά τον Τζίπρα, πάτε εσείς στην Κρήτη, λοιπόν. Για τη διεύρυνση του έντεχνου χώρου. Εντάξει, okay. Ο έντεχνος χώρος είναι σαν το Πασόκ. Δεν θα πεθάνει ποτέ. Είναι... Θα ονομαστεί ένα άλλο είδος και θα είναι πάντα εκεί. Ωραία. Άρα, λοιπόν, το ένα είναι αυτό. Ναι. Live με τον Νίκο Πορτοκάλλογλου. Πολύ ωραία. Γυάλινο μουσικό. Γυάλινο μουσικό θέατρο και πρόβες. Και θα κάνω και μια πριν ξεκινήσουμε. 15 Νοεμβρίου στο Μουσικό Κουτί θα κάνω μια δική μου εμφάνιση. Πού είναι το Μουσικό Κουτί, αλήθεια? Είναι στον Γκάζι. Και θα κάνω μια εμφάνιση μόνο πιάνο τσέλο. Εγώ είμαι δυσυπόστατος, ξέρεις. Έχω και κάποιες επιτυχίες, έχω και κάποια τραγούδια πιο εσωτερικά. Θέλω να τα παρουσιάσω τώρα. Θέλω να παίξω και κάποια καινούρια που θα μπορέσω να τα χωρέσω στο πρόγραμμα με τον Νίκο στο Γυάλινο. 15 Νοεμβρίου για μία μόνο παράσταση. Όποιος έχει έτσι, ερωτικά προβλήματα, συναισθηματικά προβλήματα, μπορεί να έρθει εκεί να νιώσουμε μαζί πιο χάλια. Ωραίες βραδιές θα είναι αυτές. Ναι, μπράβο, σωστά. Ωραίες βραδιές είναι αυτές. Πολύ ωραία. Και φαντάζομαι να μιλάμε στον ελληνικό. Εννοείται. Άμα... Στάθη, γράφεις. Συνέχεια. Γράφω, απορρίπτω. Πέρασα ένα blackout πάλι. Κάνα χρόνο τώρα. Δεν ήξερα τι να πω για μένα. Αλλά ξεμπλόκαρα και τώρα θέλω να τελειώσω το δίσκο μου. Θέλω να βγάλω δίσκο, θέλω να βγάλω κύκλο τραγουδιών. Είμαι παλιωμοδίτης. Πάμε λίγο Γαραϊσκάκη, ένα δευτερόλεπτο. Να δούμε την έκβαση του μάτς Ολυμπιακός Μπάγερν. Νίκος Κότσης εκεί, πολεμικός ανταποκριτής. Νίκο, τι έχουμε εκεί? Έχουμε Ολυμπιακός χάνει 3-2 από την Μπάγερν. Σε ένα παιχνίδι που θα με επιτρέψει να σου πω ότι είναι λίγο φαγική εικόνα. Τα 3-2 που έχει ο Ολυμπιακός είναι από τρεις εξαιρετικές φάσεις. Αλλά και παράλληλα και τυχερές στην Μπάγερν Μονάχου. Ο Ολυμπιακός στο δεύτερο ημίχρονο είναι καλύτερος από την Μπάγερν Μονάχου. Τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή 3-2 ο Ολυμπιακός έβαλε βρέχει να χάνει να ήταν 1-3 με γκολ του Λεβαντόφσκι 34 και 62 και το τρίτο γκολ το λυσό σε 75 λεπτό. Ωστόσο το 79 ο Γκιγέρμα με σιούτ που κόντραγε πάνω στον Μπόατενγκ μείωσε σε 3-2 και τώρα όπως καταλαβαίνετε με το παιχνίδι είναι ανοιχτό, να είναι λευστό. Το Καραϊσκάκι έχει πάρει φωτιά. Ωραία. Ωραία, Νίκο. Θα μας τα πεις ξανά αν είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νίκος Κότσης από το Μέτωπο του Καραϊσκάκη. Δεν το κρύβω και εγώ, Ολυμπιακός είμαι. Ορίστε. Και ήμουν και... Ωραίο, πρέπει να γίνεται ωραίο μάτς, Παναγιώτη. Όχι, πρέπει να είναι. Πρέπει να γίνεται ωραίο μάτς με ανατροπές. Λοιπόν, άρα αυτό που λέμε κύκλος τραγουδιών τώρα. Παλιά γράφαν κύκλος τραγουδιών. Ναι. Οι παλιοί, οι μεγάλοι. Εγώ νομίζω τώρα τελευταίος κύκλος, επίτρεψέ μου και διόρθωσέ με. Πρέπει να είναι τα τραγούδια για τους μήνες. Του Δημήτρη Παπαδημητρίου. 1996.
Ένας από τους τελευταίους κύκλους τραγουδιών, να το πω. Ναι, με την έννοια ότι ήταν και μελοποιημένη ποίηση. Ένα. Δύο. Εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι ένα ενιαίο σύνολο. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Δηλαδή, το εξώφυλλο το δίσκο. Δηλαδή, έχει μια κουλτούρα συνολική. Ναι, ναι. Έχει ένα αφήγημα αυτό. Βγήκαν και δίσκοι. Πρόσφατα κάναμε μια συναυλία στην Τεχνόπολη, για αφιερωμένη στα 20 χρόνια της Τεχνόπολης, σε δίσκους που είχαν βγει το 99. Και ήταν μέσα φοβερή καλλιτέχνη. Ήταν Μαχαιρίτσα, Πορτοκάλογλου. Τραγούδια. Το είχαμε συζητήσει πάλι. Ναι, ήταν όμως. Είχαν βγει από δίσκους εκείνης. Δηλαδή βγαίνανε δίσκοι. Τώρα πια χτυπάνε μόνο με σίγγλ και μάλιστα με ηλεκτρονικά σίγγλ. Δηλαδή δεν βγαίνουν καν κυκλοφορίες, όχι σε βινίλια. Φαντάζομαι πιο εύκολο να γράψεις κύκλο τραγουδιών είναι αν έχεις κάνει για παράδειγμα μουσική για το θέατρο. Για μια παράσταση. Ναι, έχεις κάνει για το θέατρο μουσική. Έχω κάνει. Και μάλιστα θα κάνω και τώρα. Σ' αρέσει κιόλας αυτό. Πάρα πολύ. Τώρα πού θα κάνεις. Πέρυσι κάναμε τον Μπέκτη του Ντοστογεύσκη με την ομάδα ΓΚΑΦ και το Γαμήλιο Εμβατήριο με τη Ρουμπίνη Μασκοχωρίτη του Αγγέλου Τερζάκη, το φοβερό εμβληματικό αυτό έργο της ελληνικής δραματουργίας. Και φέτος θα κάνουμε την Πανούκλα του Καμί. Πάλι στην ομάδα ΓΚΑΦ, Σοφία Καραγιάννη είναι η σκηνοθέτης. Πολύ ωραία. Το ξαναδιαβάζω τώρα, το έχω διαβάσει στην εφηβεία μου. Και είναι φοβερό. Ο Καμί είναι. Η μουσική για θέατρο είναι κάτι που με απελευθερώνει γιατί μου αρέσει να μου λέει ο σκηνοθέτης τι να κάνω, να απορρίπτει ιδέες. Να τρώω λίγο μπουρί. Μένεις λίγο στο σχέδιο του άλλου. Ναι, γιατί στις δικές μας δουλειές οι τραγουδοποιοί είμαστε πολύ. Τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Το δίνουμε σε φίλους να ακούσουν και συνήθως αδιαφορούμε για το τι θα μας πούνε και κάνουμε αυτό που έχουμε στο κεφάλι. Ωραίο είναι. Πρέπει να είναι πολύ ωραία έτσι. Το θέατρο είναι. Ξέρεις, καταρχάς, νομίζω πρέπει να είμαστε από τις θεατρικές πρωτεύουσες της Ευρώπης. Δηλαδή είναι άπειρες οι παραστάσεις. Απίστευτο. Είναι απίστευτο το νούμερο. Και καλό είναι, μα μου φαίνεται. Ναι, ναι, δεν το λέω. Δεν το λέω. Εντάξει, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στον χώρο των ηθοποιών. Υπάρχει στο εργασιακό κομμάτι ναι, ένα εντάξει, θέμα. Αλλά απ' την άλλη. Να το πούμε. Γίνονται πάρα πολλές δουλειές. Υπάρχουν πάρα πολλές ομάδες, πάρα πολλές σχολές. Χώροι. Χώροι, σκηνοθέτες. Δεν σου κρύβω ότι μου αρέσει. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω 2-3 παραστάσεις τον χρόνο να γράφω μουσική. Γιατί εντάξει, η μουσική για το θέατρο δεν είναι μια μουσική. Είναι απαιτητική μεν. Πρέπει να είσαι πίσω. Να βοηθάς να τονίζεις τη δραματουργία, την υπόθεση. Δεν πρέπει να είναι η μουσική μπροστά, εκτός να κάνεις, ξέρω εγώ, musical. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και πολλά τραγούδια που έχω γράψει αργότερα. Τα έχω γράψει όταν για το θέατρο και μετά άλλαξα τους στίχους και τα βάλα στο δίσκο. Πολύ ωραία. Τι γίνεται, παρακολουθείς τώρα τα πολιτικά. Εσύ είσαι ένα πολιτικό πρόσωπο. Πάντα έτσι σε έχουμε στο μυαλό μας. Μάλιστα, ναι, πες ρε Παναγιώτη. Ήθελα να το πω ότι είπες πριν για ένα μικρό blackout που είχες. Ναι, ναι, ναι. Και θα λέει κανένας, ο κακεντρεχής, ο παδός μιας θεωρίας, η τέχνη για την τέχνη, θα έλεγε ορίστε, όταν υπερεκτέθηκες πολιτικά, τότε ήταν που δεν μπορούσε να γράψει και τραγούδια. Εννοείται. Εγώ διαφωνώ με αυτή την άποψη, αλλά κάνω τον δικηγόρο του διαβόλου λίγο. Κοίταξε, παρακολουθώ. Το μικρόβιο δεν φεύγει. Δηλαδή, σαν πολίτης παρακολουθώ τι συμβαίνει και είμαι εξαιρετικά ανήσυχος. Γιατί ανήσυχος, δεν λέμε να βάλουμε μυαλό. Δηλαδή, υπάρχει πρόβλημα. Συνεχίζουν να φεύγουν οι άνθρωποι. Συνεχίζουμε να αποχαιρετάμε φίλους. Συνεχίζουμε να τους βλέπουμε το καλοκαίρι που έρχονται για λίγα μπάνια και ξαναφεύγουν. Ποιος έχει μείνει πίσω, τι θα κάνουμε. Δεν έχει περάσει η κρίση πάντως. Δηλαδή αυτό το αφήγημα τελείωσε η κρίση επειδή λέει έχει κίνηση στους δρόμους, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει και ότι δεν έχει περάσει η κρίση. Και όχι μόνο αυτό, τα εστιατόρια είναι γεμάτα, ξέρω, ναι, ναι, αυτές. Δεν έχει περάσει γιατί δεν μπορεί να περάσει άλλωστε τόσο. Απλώς μάλλον ότι συνηθίσαμε. Συνηθίσαμε να ζούμε σε μια. Ακόμα ακούγεται αυτό. Σε μια δυστοπία. Κοίταξε, αν σκεφτείς ότι υπάρχουν παιδιά που τώρα είναι 10 χρονών, που είναι 4η-5η δημοτικού και που δεν έχουν γνωρίσει κάποια άλλη κατάσταση. Ήταν άνεργος ο μπαμπάς τους, παραμένει. Καταλαβες. Έχουν ζήσει σε μια χώρα που 10 χρόνια. Που θεωρούν κανονικό αυτό. Ακριβώς. Άνεργο τον μπαμπά ή με μικρό μισθό. Ναι, δεν ξέρω. Και αυτό που με προβληματίζει είναι ότι είμαστε σε μια μεταμοντέρνα πια φάση και μετά αριστερά φάση. Δηλαδή, δοκιμάσανε και το. Υποτίθεται την άλλη συνταγή εντός εισαγωγικών. Δεν βγήκε κάπου. Πρέπει κάτι να γίνει. Δεν ξέρω. Ίσως να είμαστε σε μια μεταβατική περίοδο. Ίσως... Αισθάνεσαι ότι όλο αυτό με κάποιο τρόπο έχει ακόμα βρει ένα δρόμο να εκφραστεί καλλιτεχνικά. Δηλαδή να υπάρχει ένα αποτύπωμα καλλιτεχνικό αυτή τη κρίση ή είναι ακόμα που ακόμα οριμάζει και θα το δούμε το επόμενο διάστημα. Αυτή τη στιγμή μόνο το hip hop προσπαθεί να εκτεθεί και να μιλήσει για την κοινωνία. Άλλοτε επιτυχημένα, άλλοτε όχι.
Μόνο αυτό το είδος πάει να εκτεθεί. Τα δικά μας έτσι, τα έντεχνα και αυτά, απλώς συνεχίζουμε να μιλάνε για έρωτες, για αποτυχημένες έτσι, ζωές και τα λοιπά. Το hip hop προσπαθεί να βάλει. Βέβαια, είχαμε hip hop πολύ δυνατό στην Ελλάδα και παλιά, και με Active Member και με Terror X Crew, πριν τρελαθούν εννοώ, που κάνανε μια στροφή έτσι, σε κάτι παράξενους δίσκους. Αλλά τώρα βγαίνουν νέα παιδιά και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ποιητικά δεν μπορώ να πω ότι με συναρπάζει. Τη γλώσσα δεν την χειρίζονται όπως ας πούμε ο Κωνσταντίνος Β' που δεν έχει hip hop, αλλά έχει μια έμετρη ποίηση, ας πούμε, στο... αλλά δείχνει ότι πειραματίζονται, προσπαθούν να βρουν κάτι, να σπάσουν μια φόρμα, να δείξουν κάτι. Στο δικό μας τραγούδι, στη δική μας πλευρά, είμαι πολύ απογοητευμένος. Δεν βλέπω κάτι να βγαίνει που να συνταράσει τον κόσμο. Και δεν βλέπω και ειλικρίνεια. Τι εννοείς, όταν λες δεν βλέπεις ειλικρίνεια? Βλέπω να έχουν κολλήσει περισσότεροι. Δεν ρισκάρει κανείς πια. Ξέρεις, θέλουν να πάνε να έχουν. Καταρχάς δεν βγαίνουν δίσκοι όπως είπαμε πριν. Και θέλουν απλώς να κάνουν συναυλίες, γιατί εκεί είναι τα χρήματα για να βιοποριστούν. Οπότε, αν δεν έχεις πρωτογενές υλικό, πώς θα ρισκάρεις, πώς θα πάει μπροστά η υπόθεση τραγούδι. Εντάξει, το καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο πια να βιοποριστείς από τη μουσική και από τα καινούργια παιδιά και εντάξει, αλλά αν δεν γράψουμε τραγούδια, δεν θα ρισκάρουμε. Θα λέμε απλώς τις αναζητήσεις της προηγούμενης γενιάς από εμάς. Έτσι δεν είναι? Τζόκερ, είδες? Το είδα, ναι. Γιατί εμένα μου αρέσει έτσι οι ταινίες Batman και όλα αυτά. Δηλαδή, από μικρός τα βλέπω. Τ' άρεσε σαν ταινία καταρχάς? Νομίζω ναι. Δεν θα πω τώρα στο μήνυμά της αν είχε πολιτικό. Όχι, αν σ' άρεσε. Είχε, καταρχάς, κοιτώντας την οθόνη, κάθε δευτερόλεπτο έβλεπες και μια κάρτ ποστάλ. Ήταν φοβερή φωτογραφία. Φοβερά τα κουστούμια. Ήταν ένα εικαστικό έτσι πολύ ωραίο. Για Hollywood ήταν ένα πολύ ωραίο. Από εκεί πέρα ο τύπος δίνει ένα ρεσιτάλ ζωής. Ο ηθοποιός εννοώ, ο Χακίν Φίνιξ, δηλαδή είναι ένα. Την να βγει όλο πάνω του. Εντάξει, δεν καταλαβαίνω και την ιστερία κιόλας, δεν είναι και. Οκ, δεν είναι Ταρκόφσκι, είναι μια ταινία με υπερήρωες. Αλλά μου κάνει εντύπωση πώς στην Ελλάδα έκανε τόσο μεγάλη επιτυχία. Έκανε επιτυχία, αλλά έχουμε και παρατράγουδα. Ναι, τα διάβασα αυτά. Και, εντάξει, έγραψα και κάτι κιόλας, δηλαδή ότι. Οι μεν κάνουν τώρα αντιπολίτευση, προσπαθούν να κάνουν αντιπολίτευση ότι τι, ότι έγινε πολιτική εμπλοκή για να. Δηλαδή, μου φαίνεται ηλίθιο αυτό. Δηλαδή, αν έγινε. Είναι πραγματικά ηλίθιο. Αλλά δεν νομίζω ότι έγινε αυτό. Νομίζω ότι ήταν ένας υπερβάλλον ζήλος κάποιων ανθρώπων μέσα εκεί. Που όμως, μήπως αυτός ο υπερβάλλον ζήλος ήταν πιο εύκολο να εκφραστεί σε ένα άλλο πολιτικό κλίμα? Δεν ξέρω, και επί Γεροβασίλη πάντως δέρνανε. Δηλαδή, έχω υπάρξει σε πορείες που. Τότε που δεν είχαν, ας πούμε, είχαν άλλο κλίμα. Δηλαδή, θέλω να πω. Δεν ξέρω τώρα. Νομίζω είναι υπερβολές. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Αν κάποιος σοβαρός άνθρωπος θέλει να κάνει αντιπολίτευση, πρέπει να κάνει προγραμματική αντιπολίτευση με επιχειρήματα, να μπει στον πυρήνα της πολιτικής. Αλλά δεν μπορεί να κάνει. Δηλαδή, η αξιωματική αντιπολίτευση δεν μπορεί να κάνει αντιπολίτευση, διότι. Συγγνώμη, θα το πω, ταυτίζονται στο 90% του προγράμματος. Και άρα λοιπόν ψάχνουν να βρουν στα δικαιώματα ίσως κάποιες, έτσι, κάποια μικρή διαφοροποίηση για να πούνε εμείς είμαστε αυτοί κτλ. Αλλά όταν αυτό βγαίνει και το υπερασπίζει το Ραγκούσης, και δεν έχω κάτι με τον άνθρωπο προσωπικά, αλλά ήταν το καθεστώς Πασόκ, ας πούμε, που, δηλαδή όταν βάζεις πρόσωπα από την κυβέρνηση του πρώτου μνημονίου, να πούνε στο Μητσοτάκη ότι εμείς είμαστε διαφορετικοί. Όλο αυτό γίνεται μια επιθεώρηση. Συγγνώμη που θα το πω. Δεν θέλω να είμαι σκληρός. Δηλαδή, δεν το λέω τώρα, δεν κάνω κριτική. Αλλά σαν πολίτης που δεν έχω πια σχέση με κανένα κόμμα, τουλάχιστον από αυτά που. Βάζουν δηλαδή ανθρώπους που ταυτίστηκαν πολιτικά. Και μάλιστα ο Μητσοτάκης υποτίθεται κεντροδεξιός. Έτσι. Τι είναι, ο Ραγκούσης τι είναι, με το Χρυσοχοίδη μαζί ήταν στο παλιό Πασούκ. Θέλω να πω ότι και είναι και ενοχλητικό για εμάς τους πολίτες. Δηλαδή, όταν βλέπουμε, θέλουμε σοβαρή αξιωματική αντιπολίτευση. Αυτή η αστική δημοκρατία για να λειτουργήσει, πρέπει να υπάρχει, να γίνεται ένα παιχνίδι βόλεϊ. Να σουτάρει ο ένας, αποκρούει ο άλλος. Δηλαδή, δεν μπορεί τώρα να κάνει αντιπολίτευση με τον Τζόκερ. Ξέρω εγώ. Δηλαδή, θα πεθάνουμε στα γέλια. Να πω ότι τέλειωσε το ματς. Έχασε ο Ολυμπιακός. Ήταν ένα συναρπαστικό ματς, βέβαια. Έχασε 3-2 από την Bayern. 2-3 λοιπόν στο Καραϊσκάκι. Να το πούμε και αυτό. Το λέω και για τους φίλους, γιατί
είναι καθοδόν ο Γιώργος Οχελάκης μετά από σένα. Γίνανε κάτι επεισόδια πριν όμως. Είχαμε κάτι άσχημα. Το οποίο πράγματα. Δηλαδή σε αγώνα. Μικρόν, τον μικρόν, το youth. Εντάξει, το ναι. Ένα άλλο θέμα που επίσης έχει προκύψει τώρα στον χώρο έτσι, και των καλλιτεχνών, αλλά και πολιτικά έχει πάρει μια διάσταση, Στάθη, είναι αυτή η ιστορία της απόφασης του Δημήτρη Λιγνάδη, του νέου καλλιτεχνικού διευθυντή του Εθνικού Θεάτρου και σκηνοθέτη γνωστού και ηθοποιού, να ονομαστεί μια αίθουσα στο Εθνικό Θέατρο και να πάρει το όνομα από την θρυλική ηθοποιό, η οποία έχει και έτσι ένα κακό τέλος, μια δολοφονία, δολοφονήθηκε για την ακρίβεια, 1944, την Ελένη Παπαδάκη. Ναι. Υπήρξε λοιπόν μια ανακοίνωση από το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών, το οποίο μάλιστα χαρακτηρίζει την Ελένη Παπαδάκη ως αμφιλεγόμενη προσωπικότητα. Είναι μια γνωστή κόντρα που κρατάει από παλιά για το αν η Ελένη Παπαδάκη δολοφονήθηκε καλός ή κακός από την όπλα τότε. Νομίζω κανείς δεν είπε καλός πια. Μέσα στη δύσκολη εκείνη εποχή. Ο Ζαχαριάδης ήταν κακός. Έτσι δεν είναι. Καταρχάς υπάρχει τότε, υπάρχουν και άλλα γεγονότα. Ναι, εντάξει, αυτοί που εκτέλεσαν την Ελένη Παπαδάκη εκτελέστηκαν υποδειγματικά, πώς να το πούμε, στην πλατεία Κολιάτσου και ο ένας ο Ορέστης και ο άλλος ο Μακαρόνας κτλ. Όμως, εδώ επειδή ανοίγει ένα ζήτημα, από τη μεριά Λιγνάδη, για σένα είναι μια προσπάθεια να, με αυτόν τον τρόπο να υπενθυμίσει ένα πράγμα το οποίο διχάζει, ή πρέπει να περάσουμε όλοι ένα βήμα μπροστά και να πούμε ότι ήταν μια μεγάλη ηθοποιός και δικαίως παίρνει το όνομά της αυτή η σκηνή του Εθνικού Θεάτρου? Κοίταξε, επειδή έχω διαβάσει την ιστορία και έχει κάποιες ανατριαστικές πτυχές και μάλιστα θα μπορούσε να γυριστεί ταινία, serial, ντοκιμαντέρ, στο Netflix. Δηλαδή είναι. Ταινία σίγουρα. Έχει μέσα ταινία, τα πάντα. Εγώ θα σταθώ στο ότι οι συνάδελφοί της, δύο μήνες πριν την εκτέλεσή της, την διαπομπέψαν δημοσίως με την απόφαση εκείνη του τότε σωματείου. Στο οποίο ήταν και ο Εμίλιος Βεάκης. Γνωστός τέλεχος του ΕΑΜ. Ναι, ο οποίος όμως πριν καταλήξει στο ΕΑΜ. Είχε άλλη πολιτική πορεία. Είναι συγκλονιστικό το ότι υπάρχουν και φήμες ότι δεν ήταν μόνο μια πολιτική απόφαση. Υπήρχαν και κάποιες έρηδες μεταξύ καλλιτεχνών και συναδέλφων της ηθοποιών. Εγώ νομίζω πάντως ότι ένας κομμουνιστής, ένας αληθινός κομμουνιστής, έχει αίσθηση ηθικής, ξέρει πότε κάνει λάθος και νομίζω ότι είναι από τα λίγα γεγονότα των Δεκεμβριανών που είχε βγει επίσημα το Ζαχαριάτης και είχε πει ότι, εν πάση περιπτώσει, ήταν λάθος. Μετά είπαν ότι ήταν για τις intelligence service, που αυτό εντάξει, εμένα μου ακούγεται κάπως εκ των υστέρων. Ο εκτελεστής ότι ήταν. Ναι, ο εκτελεστής, ναι. Ναι, ο καπετάν Ορέστης, ο οποίος ήταν 22 χρονών βέβαια, έτσι. Μάλιστα είχε πάει και αδελφή του στο δικαστήριο και το είχε παραδεχτεί αυτό τώρα. Πώς πήγε στο δικαστήριο και τι είπε. Αλλά αυτό που. Ο κύριος Λιγνάδης, εντάξει, δικαίωμά του είναι. Να κάνω ένα μικρό σχόλιο εδώ. Θεωρώ πολύ αστείο στη χώρα να αλλάζουν οι κυβερνήσεις και να αλλάζουν οι διευθυντές σε καλλιτεχνικούς οργανισμούς. Και μάλιστα για καλλιτέχνες, έτσι. Δηλαδή οι καλλιτεχνικοί διευθυντές, όχι τα. Πάντως είχε εκπνεύσει η θητεία του. Ναι, εντάξει, ναι. Του κύριου Λιβαθινού. Δεν είναι ότι άλλαξε το πρόσωπο. Απλά τέλειωσε η θητεία και μπήκε ένα νέο. Έχουμε συνηθίσει, όμως, και πριν όμως που ήταν καλεσμένος ο κύριος Ξηδάκης, θυμάστε. Ναι, τότε είχε εμπλοκή με τον κύριο Χατζάκη. Φτάσαμε στα δικαστήρια κιόλας. Ναι. Δεν παίρνω. Θέλω να πω, μου ακούγεται αστείο ότι δεν μπορούμε τουλάχιστον να συμφωνήσουμε ότι όταν κάποιος είναι καλλιτεχνικός διευθυντής. Δεν έχει σημασία τώρα. Πρέπει το κράτος να έχει συνέχεια. Ναι, δηλαδή. Προγραμματίζει τις παραστάσεις του Εθνικού. Δεν κάνει. Καλά, αυτό που λέτε είναι αλήθεια. Δηλαδή, μου φαίνεται λίγο παράξενο. Αλλά από εκεί και πέρα, όντως δημιουργεί. Ξέρεις κάτι, υπάρχει μια. Εμείς μεγαλώσαμε. Εγώ θέλω να το πω αυτό. Δεκαετία του 80 μεγαλώσαμε με την ιστορία μονόπαντα υπέρ των ιτημένων του εμφυλίου. Υπήρχε μια συλλογική ενοχή της δεξιάς, ας πούμε, παράταξης, όντως, και κάποια πράγματα τα μαθαίναμε και εμείς στραβά. Δηλαδή, εγώ μέχρι τα 18 μου, 20, νόμιζα ότι δεν είχε γίνει τίποτα κακό από τους αριστερούς στον εμφύλιο. Έστω και σε άμυνα, έστω και σε. Ήμουν και σε ένα περιβάλλον που τον αντίστοιχο Δεκέμβρη του 1944 ο προπάπος μου σκοτώθηκε στα χέρια της γιαγιάς μου, βέβαια, από τον χίτη της γειτονιάς, ο οποίος μπήκε με κουκούλα. Γίνανε έσχοι. Γίνανε έσχοι. Και ο καθένας μπορεί να πάρει μια θέση. Τώρα για το θέμα της Παπαδάκη, εγώ είμαι ως καλλιτέχνης, είμαι πάντα με τους καλλιτέχνες. Δηλαδή. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι έπρεπε να εκτελεστεί ένας καλλιτέχνης. Για ποιο λόγο, δηλαδή δεν. Στη Γαλλία νομίζω τι κάνανε. Απλώς ξυρίζαν τα κεφάλια, τι κάνανε. Παναγιώτης, είναι ειδικός της Γαλλίας.
Όχι, εντάξει, και στη Γαλλία είχαν και περιπτώσεις πιο βίαιων αντιδράσεων, όχι τόσο όμως. Απλώς η Ελλάδα, η ελληνική περίπτωση όμως είναι μια μορφή εμφύλια σύγκρουση και ο Δεκέμβρης είναι μια εμφύλια σύγκρουση. Είναι, έχει συσσωρευμένη βία. Έχει βία που έρχεται που έχει ένα βάθος. Έχεις μια έκρηξη, έχεις μια διαιρεμένη πόλη, η λαϊκή πόλη εναντίον των ελίτ. Η ελίτ, ένα μεγάλο μέρος των ελίτ έχουν δοσιλογικό παρελθόν και πρακτικές. Αυτό που δεν περιορίζεται μόνο στους επώνυμους συνεργάτες ή στους κουκουλοφόρους, έχει πιο μεγάλο βάθος. Όλα αυτά μπλέκονται. Είναι μια πάρα πολύ βίαιη σύγκρουση στα Δεκεμβριανά. Δηλαδή είναι εικόνες που δεν είναι η Αθήνα σε πόλεμο. Βρετανικά μαχητικά αεροπλάνα να πολυβολούν κατοικημένες περιοχές και να έχουμε αθώα θύματα. Έτσι. Υπάρχει, okay. Δεν είναι απλό πράγμα. Σε αυτό γίνονται προφανώς, αυτό απελευθερώνει μια βία και από τη μεριά του ΕΑΜ. Έτσι, προφανώς και αυτή η αυτοκριτική άλλωστε έγινε αργότερα και από το ίδιο του Κουκουέ ότι υπήρξαν εκτελέσεις που δεν θα έπρεπε να έχουν γίνει. Αυτό όντως δίνει μια τραγική διάσταση στη φιγούρα της Ελένης Παπαδάκη. 36 χρονών. Είναι ένα, τραγικό, 36 ετών, ναι. Είναι ένα τραγικό θύμα αυτής της υπόθεσης. Υπάρχει το ερώτημα που θα μπορούσε κανείς να θέσει, με σεβασμό πάντα στη μνήμη και των θυμάτων, όλων των πλευρών, αν χειριζόμαστε και αναμετριόμαστε με αυτή τη μνήμη με την απόδοση τιμής όπως είναι μία αίθουσα ή με το να κάνουμε μια ειλικρινή συζήτηση. Γιατί μια ειλικρινή συζήτηση για αυτή την ιστορία, μια αναμέτρηση αυτογνωσίας θα θύμιζε τη βία των λεγόμενων εθνικών οργανώσεων και στα Δεκεμβριανά και πριν και σε βάρος ηθοποιών. Θα μας θύμιζε την ανάγκη να τιμηθεί ένα ευρύτερο φάσμα ηθοποιών, των ηθοποιών που στρατεύτηκαν με το ΕΑΜ για παράδειγμα και υπέστησαν πολύ μεγάλες διώξεις. Ήταν και εμπλεκόμενος ο Τσαγανέας στην υπόθεση, ο μετέπειτα γυμνασιάρχης στο Ξύλο για τον Παράδεισο. Ο Χρήστος Τσαγανέας. Το οποίο είναι πολύ, άμα θες, είναι λίγο. Πάντως παρόλα αυτά έχω μια απορία και το έχω και μέσα μου. Γίνανε και λάθη. Ας πούμε, διάβαζα στο βιβλίο για το Δημήτρη του Κουσουρή, το οποίο είναι και το διδακτορικό του, το οποίο είναι οι δίκες των δοσιλόγων και τέλος πάντων. Ένα εξαιρετικό βιβλίο, πραγματικά. Ότι για παράδειγμα η Κέτι Ντιριντάουα ήταν μια πολύ σημαντική ηθοποιός. Δεν ήταν του διαμετρήματος της Ελένης Παπαδάκη, αλλά ήταν μια πολύ γνωστή ηθοποιός. Την έπαιρναν όλοι στο Διάσο κτλ. Η οποία ενώ ήταν στο ΕΑΜ, στις δίκες αυτές, έστω τις μερικές δίκες που γίναν μετά, κατηγορήθηκε για δοσιλογισμό. Και πήγανε τουλάχιστον 50 ηθοποιοί να την υπερασπιστούν στο δικαστήριο. Ανάμεσά τους, ας πούμε, Βεάκης. Ναι, και τα λοιπά, λέγοντας, όπα, παιδιά, δεν ήταν εδώ, έχει γίνει λάθος. Ούτε στη Χούντα, ούτε στην κατοχή σταμάτησε το θέατρο. Και πάρα πολλοί άνθρωποι που δουλέψαν και στη Χούντα. Δηλαδή, δουλεύαν τα θέατρα, δουλεύαν, γυρώτησαν ταινίες. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή, ο κόσμος του θεάματος και ο κόσμος της εξουσίας αναγκαστικά συναντιόνται. Και, γιατί δεν μπορείς διαφορετικά να υπάρξεις. Και ναι, οπότε τι. Εγώ ενστικτοδός και χωρίς πολιτική ανάλυση, θα έλεγα ότι θα είχε ενδιαφέρον αν ο κύριος Λινάδης έκανε ένα συμπόσιο, μια ημερίδα στο Εθνικό Θέατρο, να συζητηθεί το θέμα αυτό, να το δούμε λίγο ιστορικά, να δούμε και αντίστοιχες περιπτώσεις που εκτελεστήκαν. Γιατί εντάξει, και αριστεροί ηθοποιοί προφανώς πάθανε διώξεις και τα λοιπά. Αλλά διαφωνώ με την προσέγγιση, ας πούμε, τύπου του κύριου Καλύβα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να ξαναγράψουν τελείως την ιστορία. Είναι άλλο πράγμα να δούμε την ιστορία που και εμείς κάποια αριστερή την έχουμε δει έτσι λίγο μονόπαντα. Είναι άλλο πράγμα να δούμε και την άλλη γραμμή. Και είναι άλλο πράγμα να ξαναγράψουμε, χωρίς επιστημονική τεκμηρίωση όμως και χωρίς να είμαστε και ιστορικοί, να ξαναγράψουμε την ιστορία από την αρχή. Γιατί όπως και να το κάνουμε. Μάλιστα. Υπήρχαν συνεργάτες των Γερμανών. Υπήρχαν άνθρωποι που, οι οποίοι συνασπίστηκαν και είπαν μάλιστα θα σώσουμε τη χώρα από τον κομμουνιστικό κίνδυνο. Ναι. Και υπήρχε και αυτό. Πολιτικό τραγούδι. Είπα, μόνο hip hop. Τίποτα άλλο. Έγραψε ο Πορτοκάλογλου κάτι μερικά χρόνια πριν. Πιο ενωτικό βέβαια τραγούδι. Θα περάσει και αυτό. Ακριβώς. Θα περάσει και αυτό και μάλιστα με βρίζαν τότε που το είχα αποστάρει. Γιατί με τον Νίκο έχουμε μια σχέση αγάπης. Αγαπιέσαι με τον Νίκο. Ακόμα και στο δημοψήφισμα τότε που τα λέγαμε κανονικά, έπαιρνε τηλέφωνο ένας τον άλλον. Σχεδόν έδινε κουράγιο ένας τον άλλον. Γιατί ο καθένας μέσα από την. Εντάξει, καλλιτέχνες είμαστε, δεν ήμασταν ποτέ βέβαιοι τι πρέπει να γίνει. Ο Νίκος είναι βαθιά πολιτικός καλλιτέχνης. Έχει χάσει από αυτό. Δηλαδή, έχει εκτεθεί, έχει χάσει, αλλά το υπάρχει λόγο σοβαρός για μένα είναι τα πιο πολιτικά τραγούδια που έχουν γραφτεί.
Όχι, ήταν και μάλιστα, να πω εγώ, όσο γυραιότερος της παρέας. Που πρόλαβες και του Φατμέ, μάλλον. Που πρόλαβα του Φατμέ. Η Φατμέ ήταν ένα πράγμα το οποίο εξέφρασε μια πραγματική διάσταση μεταπολίτευσης. Αυτό που λέει το Χούντα. Το Χούντα δεν εγνώρισα ούτε ελευθερία. Είναι ένας εκπληκτικός στίχος, ο οποίος σε άγγιζε. Και το εξέφρασε και παρότι φαίνεται ότι η Φατμέ είναι μια αντίδραση και σε μια κλασική εκδοχή πολιτικού τραγουδίου της μεταπολίτευσης και σε μια ελαφροποίηση. Και στο ελαφρό και σε μια εκδοχή του ροκ ως τελείως ροκ κουλτούρας. Και το όνομα τους, λέγονται Φατμέ. Ενώ παίζουν New Wave. Παίζουν New Wave, το οποίο το αναμειγνύουν όμως με λαϊκά στοιχεία. Έτσι. Είναι 40 χρόνια, είναι ένα κομμάτι του σύγχρονου πολιτισμού έχει απόλυτο δίκιο σε αυτά που λέω. Και πραγματικά τώρα που κοιτάμε τα τραγούδια. Ξέρεις, ο Νίκος είναι πολύ σεμνός. Έχει γράψει, δηλαδή, μπορεί να γεμίσει ένα πρόγραμμα με 40 επιτυχίες. Πέρυσι με το Μαχαιρίτσα που παίζανε, 3,5 ώρες ήταν όλα επιτυχίες. Ήταν πάρα πολύ αστείο. Δηλαδή δεν υπήρχε ένα τραγούδι που να μην το ξέρει ο κόσμος. Νομίζω ότι στον Νίκο έχει κοστίσει αυτός ο διχασμός που έγινε. Όχι, ο άνθρωπος έχει κόσμο. Το έχει κοστίσει όμως ότι ο ίδιος έχει χτυπηθεί. Και, γιατί μπορεί να διαφωνείς με κάποιον, εντάξει. Έτσι είναι. Αυτό μέχρι εκεί το πάμε. Πολύ σε ευχαριστούμε. Και εγώ και θα τα ξαναπούμε. Για άλλο μουσικό θέατρο. Για άλλο μουσικό θέατρο από 7 Δεκεμβρίου. Στάθης Ρογώσης, Νίκος Πορτογάλογλου, μπλε και κίτρινα ποδήλατα. Να πω και κάτι για τα παιδιά. Η μπλε είναι φοβερή και η Τζόρτζια. Η Τζόρτζια, ωραία φωνή. Και η μπλε όλοι. Και τα κίτρινα ποδήλατα δεν είχα ξανασυνεργαστεί μαζί τους και είναι φοβερά παιδιά, φοβεροί καλλιτέχνες και είμαι πολύ χαρούμενος. Χωρίς να σε ποδηλάτη, σου αρέσουν τα κίτρινα ποδήλατα. Και η Αγάπη Διαγγελάκη μαζί μας, να το ξεχάσω. Αγάπη Διαγγελάκη είναι η κοπέλα που τραγουδάει με τον Νίκο εδώ και χρόνια. Ωραία, ωραία. Τέλεια. Θα έρθουμε, θα σου έρθουμε. Ευχαριστούμε τον Παναγιώτη.